Και θα λύσω εγώ. Άλλο το μεγάλο. Άχι το μεγάλο ρε. Αυτό. Έτσι αυτό. Ήταν παρμένο το χρόνια. Πού έκατσε. Κατάλαβα εγώ ότι Αυτό το δώμα. Εδώ έμανε εγώ και αλλάξει. Τι κοίτα και μάνε τσάδο. Τον έσκησε. Τι δυο μαζί. Καλά το έκατσε. Ακούσει ένα όπλο, Ακούσει κάτι ένα γεβίω. Ύστερα. Σταμάτησε φυσικά από κάτω. Πάει λάκι. Πάει εκεί λίγο τράβα εκεί λίγο. Ναι μα εντάξει. Πάει κουτιάνοντα και ο Ναι, το πρώτο έφαγε πολύ. μωρέ, από τον σύμπηλε. Μικρό. Α, 2 χρόνια. Καλή σκύλα. Τι άλλο, είχε Να πάει βουλίζα ταβάκος, σφαίρα, όπως κατέβαινε το γρούνι. Και του βάρεσα εγώ, δεύτερη δόση. Άρα τα πουρνάρια εκεί μέσα. Τώρα να βγάλει τις χέρες. Και όταν τρέξει εγώ στα πουρνάρια, και πάει πάνω τα πουρνάρια. Τα παίρνεις βάρος. Πού θες. Άρα το Χριστοτίνο δόλιο. Πού τι. Εκεί έπρεπε να τα πουρνάρια, λέω να το δω καλά. Δεν μπορεί να το δω καλά. Όλα έχω γάμο. Πάμε και εγώ εκεί μέσα. Πάμε. Μεγαλύτερο βουλή που χτυπνώ. Και τι φτιάχνει. Αυτό 45 ευρώ. Και τι φτιάχνει. 45 είναι αυτό και 6 ευρώ. Παραπάνω. Παραπάνω 70. Μωρέ, μωρέ.